Μαζεύει ο Οικονόμου, Στεργίου, όχι, ο Παραλίκης ήταν με το νούμερο 8. Τρίποντα του Κομιανίδη και Αυλονίτης. 5-10 το σκορ, κάτω από 4 λεπτά για το πρώτο δεκάλεπτο. Χαραλαμπίδης. Ήδη. Χαζάκης με το νούμερο 21, διορθώνω, στις τρεις αλλαγές που έκανε προηγουμένως ο coach Καλαϊτζίδης. Μάχες κάτω από το καλάθι, Χαζάκης τη βγάζει έξω. Κοιτές στην επίθεση, Παπα-Νικολάου, κλέβει ο Χαζάκης. Χαραλαμπίδης, 15-19. Ιαννίδης, μαζεύει rebound ο Χαζάκης. Πάει στη γωνία στο Χαζάκη. 22-24, δεύτερο δεκάλεπτο είμαστε. Χαζάκης, 24 όλα. Για το τελείωμα της δεύτερης περίοδου. 29-36. Οικονόμου, Κομιανίδης, Γαλάτος, Στεργίου. Φάουλ ο Κομιανίδης. Εδώ με το νούμερο 11 και ο Καλάκης, όχι, είναι για ο Κυριαζάκος που θα σκοράρει. Χαζάκης και το φάουλ. Χαζάκης σε 2 βολές. 5-7. Παίρνει ο Χαραλαμπίδης στο σουτ. Χαζάκης διεκδικεί, παίρνει ο Παραλίκης, ο ένας αδερφός των άλλων, Σωτήρης σουτάρει. Χαζάκης. Το φάουλ πάει στο καλάθι, Κιλανίτη στο rebound. Χαζάκης. Γιορτζόκης, δοκάρι οριζόντιο. Χαραλαμπίδης, Παπα-Νικολάου. Πάει να κλέψει ο Χαζάκης. Εδώ είναι ο Χαζάκης. Πήρε φάουλο τον Κομιανίδη. Διορθώνει ο Παπα-Νικολάου. Ιωαννίδης. Πάει στο καλάθι, κόβεται. Χαζάκης. Κοτσιφός. Ίγκλης. (16-21) το σκορ, 9-22 όπως καταλαβαίνετε είμαστε στα πρώτα δευτερόλεπτα της